hacking. Το hacking αναφέρεται στην πρακτική εισβολής σε υπολογιστικά συστήματα και πειραματισμού με τις λειτουργίες τους. Οι hackers είναι άτομα με εξειδικευμένες γνώσεις και ικανότητες στη διαχείριση υπολογιστικών συστημάτων. Μπορεί να είναι προγραμματιστές, σχεδιαστές συστημάτων ή ακόμη και άτομα που δεν εργάζονται επαγγελματικά στον τομέα της πληροφορικής, αλλά έχουν αναπτύξει τις απαραίτητες δεξιότητες. Στο παρελθόν, ο όρος hacker είχε μια πιο θετική έννοια, αναφερόμενος σε εφευρέτες που ανακάλυπταν νέους τρόπους λειτουργίας των συστημάτων και τα βελτίωναν ή τα τροποποιούσαν. Αν οι πράξεις τους ήταν κακόβουλες, τότε αποκαλούνταν cracker. Ο όρος hacking προέρχεται από τα μικρά προγράμματα που ονομάστηκαν hacks, τα οποία ήταν πολύ συνηθισμένα στις αρχές της εποχής των υπολογιστών, όταν ο προγραμματισμός ήταν μια πολύ δύσκολη και επίπονη εργασία. Ελπίζουμε να απολαύσατε το βίντεο μας και να το βρήκατε ενδιαφέρον. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, κοινοποίηση και εγγραφή στο κανάλι μας. Σας ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας.